Αλλάζουμε κλίμα και θέμα. Σε μια άκρο συγκινητική κίνηση προχώρησαν οι μαθητές της Αγγλικής Σχολής. Κούρεψαν τα μαλλιά τους και τα δώρισαν στο Καραϊσκάκιο Ίδρυμα για να φτιαχτούν περούκες. Δίπλα στα παιδιά που δίνουν μάχη με τον καρκίνο και τη λευχαιμία βρέθηκαν οι μαθητές της Αγγλικής Σχολής, προχωρώντας σε μια άκρως συγκινητική κίνηση. Σε εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε στην Αγγλική Σχολή, δεκάδες μαθήτριες έκοψαν τα μαλλιά τους και τα δώρισαν στο Καραϊσκάκιο Ίδρυμα για να φτιαχτούν περούκες. Αυτά τα μαλλιά δίνονται κάθε χρόνο από το Καραϊσκάκιο Ίδρυμα σε έναν οργανισμό στην Αμερική για να φτιάξει περούκες και να δοθούν σε όλα τα παιδιά του κόσμου. Τα αγόρια του σχολείου ξύρισαν τα κεφάλια τους συμβολικά για να στηρίξουν τις συμμαθήτριές τους. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Πάνω απ' όλα ο σκοπός που είναι υπέροχος και νιώθω πολύ χαρούμενη. Πρέπει να βοηθούμε οργανισμούς σαν το Καραϊσκάκιο που βοηθούν τα μωρά και πρέπει να θαρρύνουμε έτσι events ώστε να μπορούν τα μωρά τουλάχιστον να έχουν λίγα μαλλιά πάνω. Παίρνω ικανοποίηση στη σκέψη ότι έναν κοριτσάκι θα φορά τα δικά μου μαλλιά και θα νιώθει χαρούμενη. Η εκδήλωση τελούσε υπό την αιγίδα της πρώτης κυρίας Άντρης Αναστασιάδου, η οποία δεν έκρυψε τη συγκίνηση αλλά και την περηφάνεια της για την κίνηση αυτή των μαθητών. Το σημερινό ήταν πράγματι κάτι που αξίζει τον κόπο να δουν και να καμαρώσουν πολύ. Σκοπός της μεγάλης αυτής προσπάθειας είναι να σταλεί το μήνυμα πως με την προσφορά μας μπορούμε να χαρίσουμε στιγμές χαράς στα άτομα αυτά που δίνουν καθημερινά τη δική τους μάχη μέσα από επίπονες χημειοθεραπείες για να ζήσουν μια φυσιολογική ζωή. Το μήνυμα είναι ακριβώς ότι αυτοί είναι οι νέοι που έχουμε σήμερα, με ευαισθησίες, με αγνά συναισθήματα που προσφέρουν κάτι από τον εαυτό τους για τον συνάνθρωπό τους με αγάπη. Η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε από τον όμιλο του σχολείου We Care, We Help, όπου στο παρελθόν βοήθησαν και στην ανακαίνιση ενός σπιτιού, βοηθώντας και πάλι άτομα που είχαν ανάγκη.